Ξέρετε πώς λέγεται η Ισπανίδα πουτάνα? Πώς λέγεται? Μαρία Ντολόρες, πάρ' τον τζεξούνα σε μια ώρες. Ρε, ήταν τρεις φίλοι και ξέρω εγώ συζητήσανε τι είναι το πιο γρήγορο. Λέει ο πρώτος το πιο γρήγορο πράγμα στον κόσμο είναι το φως. Ταξιδεύει, γάμισε τα πολύ γρήγορα. Του λέει ο άλλος, πήγαινε μαλακίες, το πιο γρήγορο στο πράγμα στον κόσμο είναι η σκέψη. Και πετάγεται και ο τρίτος και λέει, μαλάκες, είστε παπάρες, έτσι. Το πιο γρήγορο πράγμα στον κόσμο είναι το κόψιμο. Προχθές που με πιάσες, ούτε να το σκεφτώ πρόλαβα, ούτε να ανάψω το φως. Ήταν ένα ζευγάρι και πήγα στο ζωολογικό κήπο. Ο Κώστας και η Αλεξάνδρα. Πάει και ρωτάνε, και βλέπουν κάτι ελάχιστα και λένε και ρωτάνε η Αλεξάνδρα το κύριε, πόση ώρα κάνουν εργασμό αυτά τα ζώα και κάνουν σε μισή ώρα. Κάνει η Αλεξάνδρα, είδες Κώστα. Πάει μετά στα τεντάρια και... Πάει και μετά στα τεντάρια και ρωτάει και πόση ώρα κάνουν εργασμό με τεντάρια. 20 λεπτά. Ρε, sorry που στο διακόπτω, αλλά αυτό δεν είναι το σπίτι, έτσι. Τι λέει ρε παιδί μου εδώ, μοιάζει είναι πολύ σπούκι. Στο μουρδέλο τους. Πάμε.